Καλησπέρα σε όλους. Όταν με ρώτησε η διοργάνωση αν θα έχω παρουσίαση, στην αρχή είπα όχι. Όμως τελικά πώς σας μιλήσω εγώ για το μέλλον, όταν μία εικόνα είναι χίλιες λέξεις. Βλέποντας αυτή την εικόνα, ουσιαστικά το πρώτο πράγμα που μας έρχεται είναι στο μυαλό μας το μέλλον. Όμως οι Ιταλοί, το 1962, σε ένα ιταλικό περιοδικό, είχαν δημοσιεύσει αυτή τη φωτογραφία για το 2022. Μας φανταζόντουσαν μέσα σε κάψουλες, απομονωμένοι ο ένας από τον άλλον, βέβαια όχι και πολύ μακριά από αυτό που ζήσαμε τα τελευταία χρόνια. Ωστόσο όμως τα κινούμενα σχέδια της εποχής λέγανε ότι το 2022 θα σκίζουμε τους εθέρες με υπτάμενα αυτοκίνητα. Δεν ήταν και πολύ μακριά όμως. Η τεχνολογία και το design και ο βιομηχανικός σχεδιασμός έφεραν το 2022 το πρώτο υπτάμενο αυτοκίνητο. Και έχει πάρει το όνομά του από την ομώνυμη σειρά των Jetsons. Με το Jetsons One μπορείς να οδηγήσεις στον αέρα για 20 λεπτά. Ενώ ταυτόχρονα η επανάσταση που έχει έρθει στην αρχιτεκτονική έχει δημιουργήσει την πρώτη ψηφιακή πόλη στο Metaverse. Ένα από τα μεγαλύτερα γραφεία αρχιτεκτονικής, η Zaha Hadid Architects, σχεδίασαν και δημιουργήσανε την πρώτη ψηφιακή πόλη. Σήμερα κάποιος από εμάς έχει ήδη αγοράσει ένα ψηφιακό οικόπεδο ή μια ψηφιακή κατοικία. Και ενώ όλα αυτά συμβαίνουν, εμείς ουσιαστικά τα κοιτάζουμε και λέμε θα είναι άραγε αυτό το μέλλον. Και όπως έχουμε πει μέχρι τώρα από τους προηγούμενους ομιλητές, το μέλλον είναι κάτι αόριστο και άγνωστο. Εμείς όμως, από την πλευρά του design, σκεφτόμαστε και θεωρούμε ότι μπορούμε κάπως να το προσδιορίσουμε. Γιατί το design και η τεχνολογία είναι δύο στοιχεία τα οποία συνεργάζονται μεταξύ τους και φέρουν την καινοτομία. Η καινοτομία, λοιπόν, φέρνει την αλλαγή. Και η αλλαγή είναι αυτό που ορίζουμε ως μέλλον. Όλοι οι αφανείς ήρωες που βρίσκονται πίσω από τον όρο design, οι βιομηχανικοί σχεδιαστές, οι web designers, UX, UI designers, είναι οι άνθρωποι οι οποίοι σκέφτονται και δουλεύουν για να επιλέξουν αυτή την τεχνολογία που χρειάζεται για να μπορέσουν να δημιουργήσουν λύσεις και προϊόντα και υπηρεσίες τα οποία εμείς θα τα χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε τη ζωή μας πιο εύκολη. Πόσοι από εσάς θέλετε να πατάτε ένα κουμπί και να γίνεται ο καφές σας? Νομίζω περισσότεροι το έχετε κάνει με τη μηχανή της Nespresso και με άλλες μηχανές. Πόσοι από εμάς θέλουμε να μπορούμε να έχουμε ένα αυτόματο αυτοκίνητο, έτσι ώστε στον ενδιάμεσο χρόνο να μπορούμε να διαβάζουμε ένα βιβλίο? Ουσιαστικά οι προτεραιότητές μας το 2022 έχουν αλλάξει. Σαν άνθρωποι, έχουμε αρχίσει και γυρνάμε περισσότερο στο πώς θα κάνουμε μεγαλύτερη αυτοβελτίωση, πώς θα δώσουμε σημασία σε προσωπικό χρόνο με τους συνανθρώπους μας, αλλά και πώς θα μπορέσουμε να επιλέξουμε ουσιαστικά λύσεις που θα μας κάνουν μια απλούστερη ζωή. Είναι εξίσου σημαντικό όμως να δούμε και πώς αλλάζουμε τον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζουμε τη φύση. Τα προηγούμενα χρόνια, όταν έπρεπε να διαλέξουμε να αγοράσουμε ένα αυτοκίνητο, ουσιαστικά θα διαλέγαμε το πιο όμορφο και αυτό που θα είχε τη μεγαλύτερη ταχύτητα. Τώρα όμως, τι σκεφτόμαστε? Σκεφτόμαστε αν αυτό το αμάξι θα είναι ενεργοβόρο και κοιτάμε πώς θα μπορέσει να είναι πιο ενεργειακά αποδοτικό. Έτσι λοιπόν, αρχίζουμε και βλέπουμε περισσότερο πώς σκεφτόμαστε το περιβάλλον. Τα ξενοδοχεία πλέον, ενώ στο παρελθόν προκαλούσαμε θόρυβο και ήθελαν να είναι υπερπολυτελείς, έχουν αρχίσει σε μια άλλη κατεύθυνση. Μας δείχνουν τη θάλασσα, μας δείχνουν πώς μπορείς να κάτσεις να κουμπίσεις την άμμο ή μπορεί να σου δείξουν και τα αστέρια. Και όλο αυτό ονομάζεται βιωσιμότητα και sustainability. Αυτό είναι αυτό το οποίο θα αποτελέσει το μέλλον για τα επόμενα χρόνια και είναι ουσιαστικά μια έννοια την οποία θα την ακούμε όλο και πιο συχνά. Ήδη σε κάποιες πόλεις στο εξωτερικό έχουν αρχίσει να το εφαρμόζουν, το έχουν κατανοήσει. Εδώ μιλάμε για αστική δασικοποίηση. Βλέπετε δύο πύργους στο κέντρο του Μιλάνου, όπου ουσιαστικά έχουν εφαρμόσει την ένταξη της υδροπονίας και έχουν μπορέσει να μειώσουν τους ρήπους τους, τα ίδια τα κτίρια, και ενεργειακά να είναι πιο αποδοτικά. Αν τα δείτε καλύτερα, αυτά τα κτίρια είναι γεμάτα φύτευση και βλάστηση. Ουσιαστικά προσπαθούν να φέρουν τη φύση μέσα στην πόλη. Αντίστοιχα εδώ βλέπουμε κάτι στην ελληνική πραγματικότητα, κάπου στην Πελοπόννησο, όπου το βραβευμένο γραφείο 314 έχει ουσιαστικά διαμορφώσει ένα συγκρότημα κατοικιών, το οποίο έχει αφομοιωθεί με το περιβάλλον. Στόχος είναι ο άνθρωπος ο οποίος θα ζήσει να έρχεται και να νιώθει ότι περιτριγυρίζεται από τη φύση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό λοιπόν να καταλάβουμε ότι οι προτεραιότητες μας σήμερα είναι το πώς θα έρθουν με τη φύση. Όμως, συμβαίνει και κάτι άλλο το 2022. Ακούμε πολύ τη λέξη smart.
Όλοι θα έχετε ένα smart κινητό ή θα έχετε μία smart τηλεόραση. Ακούμε για smart καφετιέρες. Τι είναι όμως αυτό το smart, είναι μήπως λίγο marketing? Γιατί η smart δικιά μου τηλεόραση έχει μόνο Netflix και ίντερνετ. Ουσιαστικά το smart, και αυτό που θέλουμε να πούμε έξυπνο φέτος, είναι ότι έρχεται όχι απλά να είναι έξυπνο στις λέξεις, αλλά είναι έξυπνο και στην ουσία του. Και μαζί με αυτό δεν θα είναι πια μόνο smart, αλλά θα είναι και sustainable. Ερχόμαστε να μιλήσουμε για έννοιες τις οποίες δεν τις είχαμε δώσει και πολύ σημασία στο παρελθόν. Φέτος και από τα επόμενα χρόνια, όλες οι χώρες έχουν σαν στόχο να μπορέσουν να πετύχουν την επίτευξη του καθαρού μηδενικού στόχου, το λεγόμενο net zero. Μέχρι το 2050 θα πρέπει να έχουμε καταφέρει να μειώσουμε το ενεργειακό μας αποτύπωμα. Ουσιαστικά, δηλαδή, όλες οι χώρες, σε λίγο οι επιχειρήσεις, οι κατοικίες, ακόμα και τα κτίρια, θα πρέπει να είναι ενεργειακά αποδοτικά. Θα σας πω μόνο ότι στην Ελλάδα, αυτή τη στιγμή τα κτίρια έχουν ενεργειακή ταυτότητα και εμείς καλούμαστε από την πλευρά του design και των αρχιτεκτώνων να έχουμε ως στόχο να τα κάνουμε λιγότερο ενεργοβόρα και πιο ενεργειακά αποδοτικά. Ουσιαστικά όλο αυτό συμβαίνει γιατί ουσιαστικά το σπίτι μας αποτελεί έναν λόγο για τις εκπομπές ρήπων. Αποτελεί το 34% από όλα τα υπόλοιπα στοιχεία του πλανήτη. Φυσικά υπάρχουν και βιομηχανίες και άλλα πολλά. Όμως έχουμε στοχεύσει στο πώς το σπίτι μας θα το κάνουμε περισσότερο βιώσιμο, μαζί με τις προτεραιότητες και το lifestyle που περιγράψαμε πριν από λίγο. Εταιρείες οι οποίες ασχολούνται με τον αυτοματοποιησμό, όπως είναι η παγκόσμια και γνωστή εταιρεία Schneider Electric και έχει βραβευτεί και ως νούμερο ένα βιώσιμη εταιρεία από την Corporate Knights παγκοσμίως για το 2021, έχει δημιουργήσει μία εφαρμογή στην οποία μπορούμε να φτιάξουμε μία smart κατοικία, ένα έξυπνο σπίτι. Εδώ τώρα θέλω να σας επιστήσω την προσοχή. Εδώ βλέπετε μία εφαρμογή. Ωραία, θα πείτε, θα την κατεβάσουμε, θα τη χρησιμοποιήσουμε. Δεν είναι τόσο απλό. Πίσω από αυτή την εφαρμογή υπάρχει design, υπάρχει τεχνολογία και υπάρχει κόσμος, βιομηχανικοί σχεδιαστές, web designers, graphic designers, οι οποίοι δουλεύουν και σχεδιάζουν για τη δικιά σας εργονομία, για να μπορούμε όλοι εμείς να πατήσουμε ένα κουμπί και ουσιαστικά το σπίτι μας να καταλάβει ότι αυτή τη στιγμή θα πρέπει να λειτουργήσω με περισσότερο efficiency, με περισσότερη αποδοτικότητα, κάποιες συσκευές να τις σταματήσω, κάποιες άλλες να τις ξεκινήσω ή ότι έχει πολύ ζέστη έξω, μήπως πρέπει να αρχίσω να ανάβω τον κλιματισμό. Αυτός ο τρόπος ζωής θα είναι ο τρόπος ζωής του μέλλοντος και μέσω της Schneider έχουν οριστεί κάποια χαρακτηριστικά που θα έχουν τα σπίτια του μέλλοντος. Ουσιαστικά τα χαρακτηριστικά αυτά δεν είναι πέρα από τα άλλα ότι τα σπίτια θα είναι αυτόνομα. Μέσα με την τεχνολογία Internet of Things θα μπορούν ουσιαστικά οι συσκευές να επικοινωνούν γιατί θα είναι ανεβασμένες online στο δίκτυο και να παίρνουν αποφάσεις. Επίσης, θα μπορεί το σπίτι, αυτό στο οποίο θα μένουμε, να έρχεται και να λειτουργεί υπέρ μας και να μας βοηθάει στο well-being. Ανάλογα με τις ανάγκες μας, ανάλογα με τον τρόπο ζωής μας, θα μπορούμε με διάφορα updates να το ανανεώνουμε και να το φέρουμε πιο κοντά στην καθημερινότητα τη δική μας. Και αν ξαναπάμε λίγο πίσω σε αυτή τη φωτογραφία, η οποία ουσιαστικά αποτελεί την ψηφιακή πόλη Liberland στο Metaverse, θα ήθελα να σας πω ότι δεν είμαστε πολύ μακριά από τη σημερινή εποχή. Αν τη δείτε, νομίζετε ότι απλά σας δείχνω κάτι το οποίο υπάρχει online στο ίντερνετ. Υπάρχει όμως και στην Ελλάδα κάτι αντίστοιχο. Αυτή η κατοικία είναι μια κατοικία η οποία είναι υποκατασκευή στην περιοχή της Γλυφάδας, στην Αθήνα. Εδώ έχουμε στο Αζερβαϊτζάν ένα κτίριο το οποίο έχει σχεδιαστεί και κατασκευαστεί από το αρχιτεκτονικό γραφείο της Zaha Hadid Architects, το οποίο έγινε το 2012. Εδώ βλέπουμε και πώς κατασκευάστηκε. Εδώ έχουμε το Metaverse. Πώς θα είναι κάποια σημεία της πόλης online. Κτίριο στη Λεωφόρο Μεσογείων. Έχει ολοκληρωθεί. Δείτε λίγο. Δεν σας θυμίζουνε ότι μοιάζουν αρκετά. Και εδώ πάλι στο Metaverse. Τι βλέπουμε? Πάλι καμπύλες, φουτουριστικά σχέδια, σχήματα. Όλα αυτά, εν τέλει, είναι παρόμοια. Εν τέλει, βλέπουμε ότι η ψηφιακή εποχή και η ψηφιακή πόλη δεν απέχει πολύ και από την πόλη η οποία έρχεται και είναι καθοδόν. Και για όλα αυτά ευθύνεται η τεχνολογία που χρησιμοποιούν οι αρχιτέκτονες και εμείς οι άνθρωποι του design για να μπορέσουμε να σχεδιάσουμε. Η τεχνολογία αυτή ονομάζεται παραμετρικός σχεδιασμός. Και αν το έχετε ακούσει και σας έχει μπερδέψει, είναι όντως λίγο περίπλοκο. Γιατί πλέον οι αρχιτέκτονες δεν σχεδιάζουν
στο χέρι, αλλά χρησιμοποιούν ένα μοντέλο, ένα αλγόριθμο μοντελοποίησης, όπου βάζουμε όσα περισσότερα στοιχεία μπορούμε, όσες περισσότερες παραμέτρους, για να βγάλουμε το βέλτιστο αποτέλεσμα με περισσότερη ακρίβεια και σε λιγότερο χρόνο. Ένα look and feel αυτού του τρόπου εργασίας των αρχιτεκτόνων είναι το συγκεκριμένο print screen από την οθόνη μου στο Rhino. Αυτή όμως η διαδικασία είναι αυτή η οποία προέρχεται και ουσιαστικά είναι ο λόγος για τον οποίο όλοι εμείς μπορούμε αυτή τη στιγμή να έχουμε μια εμπειρία μέσα σε ένα φουτουριστικό περιβάλλον. Εδώ βλέπουμε ότι ο φουτουρισμός και ο παραμετρικός σχεδιασμός δεν έχει να κάνει μόνο στις πόλεις και τα κτίρια, αρχίζει και ενσωματώνεται μέσα στην ίδια την καθημερινότητά μας. Είναι ένα έργο το οποίο ολοκληρώσαμε στην Αθήνα σε μια ιδιωτική κατοικία. Έχει βασικά στοιχεία του φουτουρισμού και είναι ουσιαστικά μια ειδική κατασκευή. Ένα κατάστημα στη Μύκονο, αρκετά φουτουριστικό, ουσιαστικά καλεί τους πελάτες τους να μπουν μέσα και να αγοράσουν γυαλιά. Στο μεγαλύτερο μολ της Ελλάδος, το The Mall Athens, έχουμε ολοκληρώσει τη συγκεκριμένη ρεσεψιόν. Επιλέχθηκε ένα φουτουριστικό σχέδιο με καμπύλες και όχι γωνίες, γιατί αυτό είναι κάτι το οποίο πιστεύουν ότι θα δηλώσει την ανάπτυξη, την καινοτομία και το μέλλον. Έτσι λοιπόν, εμείς στην INOMO, ουσιαστικά αυτό το οποίο κάνουμε είναι να σχεδιάσουμε με γνώμονα τον άνθρωπο. Είμαστε μια ανθρωποκεντρική εταιρεία. Στόχος μας είναι ο άνθρωπος και η εμπειρία που θα πάρει μέσα από την επαφή του με τα προϊόντα μας ή με τις κατασκευές μας. Ουσιαστικά αντιληφθήκαμε ότι το μέλλον δεν είναι μόνο το πώς θα σχεδιάσουμε ή ένα ξύλινο τραπεζάκι, αλλά έχει να κάνει με την εμπειρία που δίνει στον άνθρωπο. Έτσι λοιπόν, το τελευταίο μας έργο είναι και ένα από τα πιο σημαντικά έργα τα οποία έχουμε κάνει. Έχει να κάνει με το ελληνικό. Όλοι θα έχετε ακούσει για την Αθηναϊκή Ριβιέρα, για αυτό το μεγαλοπίβολο project το οποίο έχει ξεκινήσει και θα ολοκληρωθεί στα επόμενα χρόνια. Εδώ μας κάλεσαν να ολοκληρώσουμε την κατασκευή της κεντρικής reception στο κεντρικό κτίριο, στο οποίο μπορεί ο κόσμος να μπει και ουσιαστικά να κάνει ένα experience, μια περιήγηση για το πώς θα είναι αυτή η πόλη του μέλλοντος. Έτσι βλέπουμε ότι τα στοιχεία από πλευράς design είναι φουτουριστικά, είναι ξεκάθαρο αυτό, είναι παρόμοια με αυτά που είχαμε δει και στο Metaverse, ενώ ταυτόχρονα βλέπουμε ότι και ένα τέτοιο μεγάλο project όπως το ελληνικό επιλέγει να βάλει μέσα έννοιες όπως είναι το smart, όπως είναι η φύση, πώς είναι το μέλλον. Και εδώ θα σας δείξω ένα φωτορεαλιστικό για το πώς θα είναι αυτή η πόλη, πώς θα είναι η Αθηναϊκή Ριβιέρα. Βλέπουμε καμπύλες, βλέπουμε βλάστηση, βλέπουμε στοιχεία του νερού. Και αν τώρα πάμε πίσω σε αυτή τη φωτογραφία που σας έδειξα στην αρχή, θα δείτε ότι δεν είναι και πολύ μακριά. Ουσιαστικά, μάλλον αυτό είναι και under construction. Και όχι μόνο στο εξωτερικό, αλλά και στην Ελλάδα. Άρα τελικά, τι έχουμε στο μυαλό μας? Στο μυαλό μας έχουμε ότι τίποτα δεν παραμένει ίδιο και ότι όλα αλλάζουν. Όπως λέει και ο Ηράκλητος, «There is nothing permanent except change». Και το design είναι ο λόγος και το κλειδί για αυτή την πραγματικότητα. Σας ευχαριστώ.